Ωραία, για κεφάλαιο 3. Η σοβαρή κουβέντα. Παγωτό, σου ερχόμαστε. Εσύ μου το έβαλες. Θα έρθει μαζί μας. Sorry, μικρέ. Πας να μην είναι εδώ. Μα γιατί? Απλώς πες να μην είναι εδώ. Γιατί δεν έχει παγωτό? Περίμενε εδώ 86. 10 λεπτά αργότερα. Ορίστε, μικρέ. Ευχαριστώ. Πώς είναι το παγωτό? Καλό. Συγγνώμη, χρειάζεται να σε κοροϊδέψω από την μεταφίεση. Δεν με κοροϊδέψες. Εντάξει, ξυνάρκια, δεν μπορώ να σου πες κακία σου. Δεν καταλαβαίνεις πώς θα φέρω. Η αστυνομία με ψάχνει παντού. Θα με ξαναχώσω και άλλοι που εξλάξουν το κλειδί. Είμαι πουθενά να κρυφτώ. Και κανένας δεν θα με βοηθήσει. Είμαι αλαμπάντακος. Θα σου βοηθήσω εγώ, μπαμπά. Το πώς είσαι? Ναι. Τέλεια, θα μετακομίσω μαζί σας. Συνεχίσουμε τη σατανική σου εξυπέκδευση. Μα δεν είμαι κακός, μπαμπά. Να πάψεις να με λες μπαμπά. Δεν είμαι ο μπαμπάς σου. Είσαι ο κλόνος μου. Αυτό σημαίνει ότι εσύ και εγώ είμαστε το ίδιο. Εγώ είμαι κακός, αλλά το ίδιο ισχύει και για σένα. Δεν έχεις καμία επιλογή όσον αφορά το θέμα, αλλά εγώ θέλω να είμαι τέλειος όπως ο Dogman. Ο Dogman δεν είναι τέλειος, είναι μια κουτσουλιά. Ποτέ δεν διασκεδάσει. Ούτε εγώ θέλω να πάρω μόνο. Μα παραμόνησες. Εγώ, ναι, είμαι ένας κατάδικος και υπεύθυνος να βοηθήσεις. Αυτόν μας υπερθεί εγκληματία. Είναι παρόν, αλήθεια. Ναι, είναι κακούρισμα. Και δεν στο πεζοδρόμι. Σου στάξανε παντού παγωτά. Στην πόση περιουσία είσαι τέρας. Και τώρα περνάς από ένα δικό σου φανάρι. Πω, είσαι στα αλήθεια, είσαι κακός. Ίσως θα έπρεπε εσύ να σκέφτεσαι τον πένα. Παρά εδώ στη σκοτεινή πλευρά είσαι το παρουσμένο σου. Γεια μου! Κεφάλαιο 4, επόμενο!